άρχισε το παιχνίδι του Χαριλάου ανάμεσα στην ΑΕΚ που φοράει τα κίτρινόμαυρα και τον Άρη που σαν γηπεδούχος έχει αλλάξει χρώματα και φοράει κόκκινα. Να και ο Νίκος Γκάλης που ήρθε να παρακολουθήσει την ομάδα του στο ποδόσφαιρο. 5ο λεπτό πλάγιο για τον Άρη με τον Πατσιαβούρα. Το Μέλλερ να γυρίζει την κεφαλιά από τον Μπουγιουκλή και την υπέροχη εκτείναξη του Οικονομόπουλου. Κόρνερ. Χατζής. Βγάζει τη σέντρα. Να ο Σαβεύσκης σε καλή θέση. Κοντράρει η μπάλα και έχουμε το κόρνερ για την ΑΕΚ. Σαβίδης στο χώρο του κέντρου. Ο Χριστοδούλου αφήνει την μπάλα να περάσει, ξεφεύγοντας έτσι από το μαρκάρισμα του Λιμιάτη. Η μπαλιά για τον Σαβεύσκη, αμέσως στο σουτ και το 0-1. Η ΑΕΚ προηγείται στο 28ο λεπτό, καθώς ο Χριστοδούλου έκανε μια όμορφη προσποίηση αδειάζοντας τον Λιμιάτη. Στην κατάλληλη στιγμή την πάσα στο Σαβεύσκη που έμπαινε με ταχύτητα και αυτός πλάσαρε τον Καρκαμάνη. Άρης ΑΕΚ 0-1. Στην εκτέλεση του φάουλ για τον Άρη ο Πατσιαβούρας. Χαμηλά η μπάλα, γίνεται το λάθος. Η μπάλα έχει περάσει κόρνερ. Οι οπαδοί της ΑΕΚ σε μια αγωνία των εξεδρών του γηπέδου Χαριλάου πανηγυρίζουν το 1-0 με το οποίο προηγείται η ομάδα τους. Κάνει το λάθος όμως το σούτ αμέσως από τον Οκόνσκι και έχουμε το κόρνερ από τον Καρκαμάνη. Τελείω ο Οκόνσκι 9 λεπτά μέσα στο δεύτερο ημίχρονο και ο Καρκαμάνης καθώς η μπάλα πήγαινε προς την εστία του διώχνει σε κόρνερ. Την άλλη πλευρά είναι ο Σαβίδης. Χριστοδούλου με αντίπαλο το Τζουρέλα, σουτάρει και η μπάλα φεύγει ΣΥΡΙΖΑ out από την εστία του Καρκαμάνη. Ωραία προσπάθεια από το Σαβεύσκι που περνάει μόνος του, ανατρέπεται σχεδόν πάνω στη γραμμή, παίζεται λέει ο Γερμανάκος. Ωραία η παλιά του Μπουγιουκλή, Αλεξανδρίδης βγαίνει, κάνει και το γύρισμα ενώ ο Οικονομόπουλος είναι εκτός θέσης, ο Μανολάς προλαβαίνει να διώξει. Δημητριάδης. Μπαλιά τρύπα για τον Αλεξανδρίδη. Βγαίνει ο Οικονομόπουλος. Ο Αλεξανδρίδης τον αποφεύγει. Κάνει το γύρισμα και ο Οικονομόπουλος μπλοκάρει. Νέα σέντρα από τον Μπουγιουκλή. Κεφαλιά από τον Δημητριάδη. Το σούτ από τον Κούι και η ισοφάριση. Η υπεροχή του Άρη το τελευταίο πεντάλεπτο επιβραβεύεται. Καθώς έγινε αυτή η σέντρα από τα δεξιά. Πρόθεσε την μπάλα ο Μπουγιουκλής και ήρθε ο Κούις με αριστερό σούτ να ισοφαρίσει. 71ο λεπτό, Άρης ΑΕΚ 1-1. Από το Σαβίδη και τον Παπαϊωάννου μπάλα στον Οκόνσκι. Σέντρα του Οκόνσκι με πολύ φάλτσο για τον Μπατίστα που πιάνει την κεφαλιά και είναι γκολ. Γκολ για την ΑΕΚ στο 34ο λεπτό του δεύτερου μέρους, 11 λεπτά πριν να τελειώσει το παιχνίδι. Καθώς από αυτή τη σέντρα του Οκόνσκι πήδησε πιο ψηλά ο Μπατίστα και έστειλε την μπάλα στη γωνία του Καρκαμάνη που ευνηδιάστηκε. Έτσι έχουμε τώρα Άρης ΑΕΚ 1-2. Ο Κόνσκι σηκώνει για το Σαβίδη. Αυτός πάνω στην κίνηση το σούτ, η απόκρουση και ο Μπατίστα αστοχή. Σέντρα του Λιμιάτη, κεφαλιά από το Μέλλερ. Ο Οικονομόπουλος χάνει την μπάλα. Να η ευκαιρία για το Δημητριάδη που όμως ευνηδιάζεται. Η μεγαλύτερη ευκαιρία για τον Άρη να ισοφαρίσει.